Γράφει. Μόνος μου είμαι εδώ μεταξύ. Κάπου εδώ φτάσαμε λοιπόν στο τέλος. Go. Σπύρος P. Ένα χαλαρό βραδάκι στο χωριό. Αυτό ήταν. Go. Θέλω να το ραπάρω έτσι λίγο χύμα αυτό. Έχω ίσως μια ελαφριά συγκίνηση. Yeah. Σπύρος P ήταν το mixtape baby. Βάζει το να παίζει όταν θα νιώθεις πως πρέπει. Απ' το χωριό για άλλους αφιερωμένο. Δεν περιμένω απ' το δωμάτιο σου στέλνω. Το tempo με παραπέμπει σε μια νέα φάση. Παίζει και να πιάσει. Ανέκαθεν όνειρο παρμένος αλλά εντάξει. Στο τώρα να μένω ξέρω και δράση αναλαμβάνω. Δεν αναβάλω άλλο. Δεν σταματάω το στόχο αν βάλω. Πάω δεν υπερβάλλω. Το σχέδιο μου μεγάλο. Θέλω 100 καμβάδες. Με ρήμες κάνω σαλομίνες. Γράφω τις 40 και είμαι πάλι πάνω. Θες 100 καντάδες να με ρίξεις. Εσύ που μ' ακούς και εύχεσαι ταλάνι να αποτύχει. Δεν έγινε αποτύχει ό,τι ακούς. Μπάρες τρομερές. Πάνω του τα κάνεις σαν τατούς. Είναι το mixtape, το έγραφα τα βράδια. Με λέξεις παίζω, τις βάω στα κανάλια. Και παίζω μπάλα μαγκαλί και με φαινόμενο. Τα ξαναλέμε στο επόμενο. Go. Σπύρος P. Yeah. Από το δωμάτιο σε όλο το χωριό. Yeah. Το πρώτο project που φτιάχνω. Yeah. Το πρώτο μου mixtape. Χαίρομαι. Yeah. Ήταν το mixtape, baby. Πλάκα κάνω, θέλω κι άλλο να ραπάρω και να πω πως στη ζωή μου θέλω να του πάρω. Δεν νιώθω ζωντανός, νιώθω ψύχος νεκρός κενός. Τόσο συχνά που γίνεται τόσο βαρετό. Αν με ρωτάς, θα πω πως Θεό εγώ που τις ειδώνες Θεό είχα κάνει στο παρελθόν. Στέρεψε το φως, τώρα το τίμημα πληρώνω. Εύχομαι για πάντα να μην είναι μόνο. Λες κύμα πάλι ο κόσμο, τόσο μόνος νιώθω. Θέλω να αγαπήσω και να ζήσω σαν να το έχω. Και ναι, μια στο τόσο ο ήλιος έξω λάμπει. Της ενόχης το κατά κάθε όμως τη λάμψη μπλοκάρει. Το εγώ μου είναι πλάνη, σπασμένη πορσελάνη. Μάλλον δεν κολλάει, πάει τι άλλο ζητάει όπως και να έχει. Το δρόμο προχωρώ και όπου βγει. It is what it is, θέλω μια νέα αρχή. Επίσης, σε αυτή την εποχή που ζω, στην απέξω νιώθω πως για αυτήν δεν είμαι εγώ. Απέχω τόσο από το ρεύμα κι άλλες όχι τόσο. Μα ενώ να γίνω με το ψέμα μέσα δεν το κόβω. Αλλά ποτέ δεν ξέρεις, ίσως και να είναι αργά. Η αφομοίωση διακριτικά συμβαίνει. Κινείται ο Wi-Fi, megabytes, ακτινοβολία, social και likes, βιντεάκια ή φωτογραφίες. Έκθεση προσωπικής ζωής, ανασφάλεια. Τη ζωή σου παρακολουθώ απ' την οθόνη μου. Σάπια φαγητά, τσόντες, ηθικολογίες. Reality σειρές, ταινίες, δράξι, κουτσομπολιά, ρούχα, ακριβά, αναβολικά, πλαστικές. Επιθυμίες, ναρκισσιστικά, εγωιστικές. Ο Θεός το χρήμα, αμάξια, παρτί σε βίλα. Το κοινό μου κλαίει, πάλι ψάχνω μια πιπίλα. Η πιπίλα μάγκα είναι τα παραπάνω. Το αγνό πεθαίνει και δεν ξέρω τι να κάνω. Προσπαθώ να μένω έξω από το χώρο. Δυστυχώς φορές χορεύω, έχει έντονο ρυθμό. Ήταν το mixtape να έχω να θυμάμαι σε μια εποχή που τόσο εύκολα κοιμάμαι. Και μόλις πήγε η τελευταία πινελιά για χαρά. It's for you now, ιδού βουαλά. Κάπου υπάρχει ένα παιδί που ζει σε κάποιο στενό. Που οι γονείς του δεν του έχουν πάρει ακόμα κινητό. Του αρέσουνε τα κόμιξ και οι Marvel φιγούρες. Στο διάφανο χαρτί να κάνει ξεπατικοτούρες. Αγαπά πολύ μια συμμαθήτριά του. Μ' αυτό το μυστικό του το φυλάμε στην καρδιά του. Του αρέσει να χαζεύει από το παράθυρο. Παίζει με φίλους τα απογεύματα μπαλίτσα στο γυμνάσιο. Αλλά άκου κάτι ανεξήγητο. Ένα συναίσθημα απέσιο και ανίκητο. Τον κατακλείσει μόλις ο ήλιος δύσει. Και ο ουρανός φορέσει αυτό το μοβ. Κυρίως Κυριακές συμβαίνει αυτό.
Οκ, τώρα καθόμαι πάνω σε κάτι πέτρες. Μόνο θάλασσα μπροστά μου ζω και αυτές τις μέρες. Μα τελείωσαν τα εφόδια, πρέπει να πάω πίσω εξάλλου. Για τη μικρή πήγα εκεί, όχι για να μένω μέσα. Τι ωραία η τούτα ήταν από 20 λεπτά έλειψα, αν είναι δυνατόν. Περνάει η ώρα, βαριέμαι, πρέπει να πάω σπίτι. Οι ξαδέρφοι μου οι μεγάλοι με τον έχουν φύγει ήδη.